Πάρα πολύ να το δούμε αυτό. Το δεύτερο, θα αναφερθώ στο κεφάλαιο 4, γιατί θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ σημαντική παρέμβαση από τη Νέα Δημοκρατία που αποδέχθηκε ο Υπουργός αλλά και η Επιτροπή, στη συζήτηση της Επιτροπής στη Βουλή. Κυρίες και κύριοι, το Σύνταγμα και η νομολογία των δικαστηρίων θεωρεί ως πλήρη αποζημίωση εκείνη που επιτρέπει στον ιδιοκτήτη να αντικαταστήσει το απαλωτριούμενο έδαφος με εισάξιο. Η αντικειμενική αξία δεν εξασφαλίζει την έννοια της πλήρους αποζημίωσης σε καμία περίπτωση. Πολύ δε περισσότερο σε κάποιες περιοχές, όπως είναι ο νομός Κοζάνης. Και μιλάω κυρίως για τις απαλωτριώσεις που κάνει η ΔΕΗ. Εξαιτίας των απαλωτριώσεων έχουν περιοριστεί σημαντικά, πάρα πολύ σημαντικά οι εκτάσεις. Και δεν υπάρχει δυνατότητα να αγοραστεί άλλη έκταση από αυτή που έχει απολυτρωθεί. Έτσι λοιπόν, με την πρόταση της Νέας Δημοκρατίας να αποσυρθεί η παράγραφος 6 του 130, νομίζω λύνουμε ένα σημαντικό θέμα. Θα μπω και σε λεπτομέρειες επί των άρθρων, γιατί υπάρχουν και κάποιες άλλες διαφοροποιήσεις, σαν και αυτές που έκανε, τις τροποποιήσεις που έκανε το Υπουργείο προηγουμένως, και θεωρώ ότι είναι σημαντικό.